Γεια, μα τι κάνετε, παιδιά. Ζάι. Λουλούδια, γαλίτσες, τρυφερούδια, φιλούδια. Ζάι. Η Λιλή σηκώνει τα δόντια στον αέρα, τζάμπα. Βλέπει αυτός και κάνει έτσι. Τι κάνει, μα τι κάνει. Σου κάνει Ιβάν. Τι είναι Ιβάν. Μπράβο σου. Δεν σου κάθεται εσύ Ιβάν, έτσι σφύριξε το τώρα. Ήθελε να βγει εύκαιρη γωνία. Δεν μ' άρεσε. Την άποψη. Δεν θα πάρεις εδώ. Άρα, άμα το 60 βγάλαμε βίντεο. Εκεί που παίζανε όλα μαζί. Πού παίζανε όλα μαζί. Το είχαμε αφήσει ελεύθερα. Δεν βγάλαμε εκεί βίντεο. Όχι. Δεν ξέρω.